έστω δύο πηγές οι οποίες είναι σύγχρονες. Δηλαδή παράγουν μέγιστα και ελάχιστα ταυτόχρονα. Είναι συγχρονισμένες. Αν πάρω ένα σημείο που βρίσκεται πάνω στη μεσοκάθετο των δύο πηγών, θα το πω ε0, τότε οι αποστάσεις του από τις πηγές R1 και R2 είναι ίσες. Δηλαδή R1 μείον R2 είναι 0. 0 επί λάμδα θα γράψω. Τότε σε αυτό το σημείο, όταν από την πηγή 1 φτάνει όρος και από την πηγή 2 θα φτάνει όρος. Όταν φτάνει κοιλάδα φτάνει ταυτόχρονα και από τις δύο. Το σημείο αυτό δηλαδή κάνει ενισχυτική συμβολή, κάνει ταλάντωση. Το άθροισμα των δύο θα είναι διπλάσιο. Διπλάσιος ο όρος, διπλάσια η κοιλάδα. Αν πάρω ένα σημείο παραπέρα, το ε1, όπου R1-R2 είναι λάμδα, ένα λάμδα θα γράψω, τότε και γι' αυτό συμβαίνει το ίδιο. Και γενικά όπου το νι συμπλήν 0, συμπλήν 1, συμπλήν 2 κτλ. Δηλαδή υπάρχει εδώ και η ενίσχυση μείον 1, η μείον 2 και τα λοιπά, η ενίσχυση 2. Ενώ αν πάρω ένα σημείο κάπου ανάμεσα στο 0 και στο 1, στην ενίσχυση 0 και 1, θα το πω απόσβεση 0, που για αυτό το σημείο η διαφορά R1 μείον R2 είναι λάμδα δεύτερα, τότε αν από την πηγή τη μια την 1 φτάνει όρος, από την άλλη φτάνει κοιλάδα, μια που διαφέρουν λάμδα δεύτερα, οπότε αλληλοαναιρούνται όρος με την κοιλάδα και το σημείο μένει ακίνητο. Σε αυτό το σημείο έχουμε απόσβεση. Και επίσης και για σημείο που είναι 3 λάμδα δεύτερα, η απόσβεση 1, και γενικά για τα σημεία που είναι περιττό πολλαπλάσιο του λάμδα δεύτερα, όπου το νι πάρει είναι 0, συμπλήν 1, συμπλήν 2. Έχουμε την απόσβεση 0, την απόσβεση 1, υπάρχει η απόσβεση μείον 1 εδώ, η απόσβεση μείον 2. Όσο όλα αυτά τα σημεία έχει απόσβεση, δεν κουνιέται το σημείο. Τώρα βέβαια ενίσχυση και απόσβεση υπάρχει και σε άλλα σημεία εκτός από αυτά που έγραψα. Παράδειγμα, ενίσχυση 0 υπάρχει σε όλα τα σημεία της μεσοκαθέτου. Η ενίσχυση 1 υπάρχει σε πολλά σημεία από όπου η διαφορά των αποστάσεων R1-R2 είναι λάμδα. Αυτά τα σημεία ανήκουν πάνω σε μια υπερβολή. Όλα αυτά τα σημεία έχουν μέγιστο πλάτος κατά την ταλάντωση, ταλαντώνονται με μέγιστο πλάτος. Ανήκουν σε υπερβολή γιατί ο γεωμετρικός τόπος των σημείων, το R1-R2 είναι σταθερό, βρίσκονται πάνω σε μια υπερβολή. Όμοια η ενίσχυση 2, τα σημεία είναι πάνω σε μια υπερβολή, η ενίσχυση μείον 1 σε άλλη υπερβολή.
και ενδιάμεσα έχουμε και σημεία που δεν κουνιούνται καθόλου, που και αυτά είναι σε υπερβολή. Η απόσβεση 0, η απόσβεση 1, η απόσβεση -1 και τα λοιπά.